Άρα πρέπει να μπαίνουν μέτρα και πρέπει να υπάρχει η βούληση, αλλά και το capacity να εφαρμόζονται τα μέτρα. Ναι. Δηλαδή, αν θα βάλεις κάπου σε μια επιχείρηση ότι το γήπεδο σου γκολφ και σε στην άδεια σου με κάποιον τρόπο. Okay. Με κάποιον τρόπο. Με κάποιον τρόπο, ναι. Ότι πρέπει να έχει τριτοβάθμια επεξεργασία των λιμάτων σου και με εκείνον θα ποτίζεις, πρέπει κάποιος να πάει να το ελέγχει. Λέξη ότι έκαμες τη μονάδα για να επεξεργάζεσαι τα λίματά σου και τα τώρα... πρέπει να δει ότι τη χρησιμοποιάς κιόλας, όχι απλά την έχεις για βιτρίνα. Επίσης, πρέπει να έχει ένα συγκεκριμένη ποσότητα νερού, η οποία πρέπει να έρχεται κοντά σου και μετά πρέπει να σου κοφκέται το ρολόι. Είναι τόσες κλίνες, τόσα δωμάτια, τόσες πισίνες κτλ. Τόσες λιμνούλες για το νερό. Άρα, τόση είναι η κατανάλωση σου, η ζήτηση σου. Μετά να πρέπει να το κόφκω και μετά να πρέπει να βρει. Η ευθύνη να πρέπει να και του επιχειρηματία. Τώρα, ερχόμαστε και κάποιες φορές το λάθος που γίνεται είναι ότι φταίμε τις επιχειρήσεις κτλ. Όσο μεγάλη και τρανή και να είναι, και όσες άκρες και να υπάρχουν, κάποιος έδωσε τη συγκεκριμένη άδεια. Κάποιος έδωσε και την πολεοδομική, και την οικοδομική, και την άδεια χρήσης νερού, και την περιβαλλοντική, κάποιος έκρινε την μελέτη, κάποιος έβαλε τους όρους. Άρα πάλι η ευθύνη για μένα δεν είναι τόσο πάνω σε κάποιον ο οποίος θέλει να εκμεταλλευτεί κάποια πράγματα με το κέρδος. Μπορεί να το εκμεταλλευτεί και επιτρέπουμε τούτο. Ναι. Θα το βάλουμε τώρα σε μια ηθική συζήτηση, η οποία δεν υφιστάται καν σε τα θέματα. Τις επιχειρήσεις έχουν ένα συγκεκριμένο στόχο, να κάνουμε τόσα λεφτά, τόσο κέρδος κτλ. Εμένα η ευθύνη έρχεται πάνω στις υπηρεσίες, πάνω στο κράτος. Διότι το κράτος μπορεί να πρέπει να με προστατεύει εμένα. Και ειδικά σε τούτα τα θέματα, διότι όπως είπα, και το νερό είναι δικαίωμα, είναι και προνόμιο.